Γεια σας, με λένε Αθάλια Πολάνο. Είμαι στο ελληνικό σχολείο για 5 χρόνια μέχρι τώρα. Έμαθα πάρα πολλά πράγματα και κάθε χρόνο γίνουν καλύτεροι στα ελληνικά. Όλες οι δασκάλες μου με βοηθούν πάντα όταν χρειάζομαι βοήθεια. Είναι πολύ καλές και ευγενικές. Πάντα είναι εδώ να με... Στο σχολείο, οι δασκάλες μας με τεράστια υπομονή προσπάθησαν να μας μάθουν να γράφουμε και να διαβάζουμε. Αλλά εμένα μου αρέσει που μας μάθανε για την ιστορία μας, την μυθολογία, τις γιορτές και τους Αγίους μας. Πάντα βέβαια με τη βοήθεια του παπά Θεοφάνου και πιο παλιά με τον παπά Γιώργο. Είναι τόσα πολλά που ήθελα να σας πω, αλλά πώς θα τα χωρέσω σε μία μόνο σελίδα. Και έτσι γύρισε ο καιρός βόρκα σαν ποταμάκι και έγινε η γνωσή της όρος μέσα στον όρια. Γι' αυτό ανοίγουμε φτερά και να το πιστέψω πως έφτασε στο τέλος μια μαγική χρονιά από την οποία θα κρατήσω πράγματα μοναδικά. Σαν το νεράκι γύρισε να ξέρω πως από το μυαλό και την καρδιά ποτέ δεν θα φύγουν όλα όσα έμαθα εδώ στο αγαπημένο μου ελληνικό σχολείο.